Δεν βγαίνει το φως. Α, καλά. Πρόσεξε. Θα παίξω λίγο Άμλετ. Πες να παίξω. Μια γκόμενα. Το μπούτσο σου. Μια γκόμενα και της Πολωνή. Ωχ. Όχι αλήθεια. Αλήθεια. Όχι αλήθεια. Λοιπόν, θα παίξω λίγο Άμλετ. Τι έλεγε Τίποτα. Εγγλέζικα. Και αυτός ήταν Εγγλέζος. Λοιπόν. To be or not to be. To A. From A to B. Α, καλά. Δηλαδή, ήσουνα στο B 2 φορές. Το B είναι εδώ. Ναι. Και πού πάει εδώ? Πάει στο A. Έλα, καλά. Α. Μπέρδεψα. Δηλαδή ήσουνα εκεί και πήγες εκεί. Ναι. To be or not to be δηλαδή. To be or not to be. Πρόσεξε. Λέει εντάξει to be ρε παιδί μου. Εντάξει. Αλλά not to be. Εσύ αποφασίζεις. Το α είναι γκαραντή. Α, καλά. Είναι το α δηλαδή. Είναι το α το καλά. Ωραία. Ας το καλά. Κανονίστηκε. Λοιπόν. Και το μπου στο... Μάλλον κακά και να είναι. στο βαβουίνο. Α, καλά, ναι. Ή στη βανάνα. Η φαμάνα. Η πεταφλούδα. Ναι, πώς είναι η μπανίλια. Η μπανίλια. Α, κάτσε να κάνω ένα κόλπο. Περίμενε. Κάνω ένα break dance σε κόλπο. Σκοτωθώ όμως. Κάτσε. Τώρα και τζιν. Σφιχτά. Να κάνω ένα κόλπο περίεργο. Πώς το έκανας τα χόντι ο Μενέλας? Θέλω ρε, τι κορεδεύεις, είσαι σκοτός, είσαι ανίστερος. Ανίστερος, βανίστερος. Φανίστεροι. Το κράνος του ήταν πολύ βαρύ. Η ασπίδα του πολύ βαρύ. Τα αρχίδια του ήταν του τσολιά, τα χάμισε. Γκλουνκ. Και μετά πέφτει. Λοιπόν, τώρα. Όμως η ασφίδα ήταν πολύ βαριά γιατί δεν μπορούσε να σημαδέψει. Το κράνος του μια από τα ίδια. Τα αρχίδια του γάμισε, τα μπορούσε να κάνει και γκλομ γκλομ, τον αποσυντόνιζε. Τα κάνανε συντονισμό με την ασπίδα και έκαναν βρουρουρουρουρ και έναν αντίο πράγμα. Λοιπόν, και πιάνει το αχόντιο που δεν το πέταξε στις γυναίκες μου. Όχι το πέταξε μάλλον, αλλά άλλαξε γνώμη. Κάτι τέτοιο. Λοιπόν, το παίρνει και γέρνει. Και ήταν εκεί ο Ξέρξης κάπου εκεί. Γεια. 45, 40 μήνες περίπου. 40 μήνες. Α, pardon. Όχι, δεν το επιστρέφει. Ωρε μαλάκα. Το πέτυχα! Πέτυχα το Ξέρξη! Η μάπα μου. Τι πάμε. Πού να σου φεύγουν. Τι μου φεύγει ρε μαλάκα, κατέβησε από πίσω. Γιατί διαπέσει κρεμάστα. Και για αυτό το μοντέλο μπορώ να πάω. Α, θα με φέρουν αυτοί. Θα πάω. Εγώ καλά να με πάω. Με την τεστατή μας Αυτοί θα με φέρουν όμως. Όχι, θα κάνω κανένα... Θα τους κάνω κανένα μπαρέτο μαλάκα. Του Παναγιώτης τελείως. Θα πάω στο Super Idol. Θα τους κάνω έτσι και θα προσέξεις. Όχι, στο Mega Idol. Τι είναι αυτό? Το Mega Idol είναι το καινούργιο. Είναι το Mega Idol. Πώς είναι το Ultra Idol? Α, καλά. Και θα τους πάω που λες εκεί γάμιση, θα τους πω είμαι ο άντρας που τα κάνει όλα. Το 1, το 2,
Το 3. 4 δεν έχει. Α, είπα κι εγώ. Και το 5. Γύρω γύρω όλοι. Μπαστούνόκανο. Μπάστκαν. Όχι, τούκαν. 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 Μην τους κάνω μαλάκα μου. Μην τους κάνω. Το μπούστε. Όλοι το καταράβατε το τέταρτο. Αν εμείς τι θα θέλουμε. Λοιπόν, κάτι και πέμπτο. Το πέμπτο είναι... Α, ναι, είμαι αντιδραστήρας. Όχι, αλήθεια. Δηλαδή... Από τη φύση μου είμαι αντιδραστήρας. Δηλαδή... Πού είναι, κάπου εδώ δεν είναι. Στο κέντρο δεν είναι πυρήνας. Κάπου εδώ δεν είναι. Ότι πυρηνικός, ναι. Ναι. Ο πυρηνέλαιος. Σαν το Μενέλαιο. Α, καλά. Πώς το λέγανε οι άλλες εκεί. Φιλί, φιλί, με σκοτώνεις. Φιλί, φιλί, με λιτρώνεις. Φιλί, φιλί, με κουφτώνεις. Κάτι δεν ξέρω, δεν θυμάμαι τελικώς. Πού είναι το πούλμα μου. Το κάθε κάτι άλλο. Ξέρω κι άλλα, ξέρω κι άλλα. Δεμού. Α, ναι. Δομού, το φίλι σου. Θέλω να γίνω ο ελάχιστος σου. Θα γίνει στάνταρ hit, να μου το θυμηθείτε. Θα είναι hit. Τώρα, hit μοντσά, hit... Περιοδικό. Hit, ξέρω τι το hit, κάτσε hit. Hit and miss. Hit and miss. Ή hit and run. Μπράβο, hit and γιατί hit and miss, εντάξει δεν έχει νόημα, δεν έχει πλάκα. Άμα στο έχεις κάθε φορά και και τόξικα γαμιέται. Λοιπόν, μπορώ να κάνω και, είμαι και φανταστικός σκηνολήπτης. Δηλαδή, μπορώ να παίρνω τις σκηνές. Τις παίρνω πάντως. Ό,τι και να κάνω, δεν μου ξεφεύγουν. Τις στείνεις. Λοιπόν, όχι τις στείνω, εγώ τις παίρνω. Όποιος την αντιστήσει, να πάει να βάζει. Μόνος του, εγώ τις παίρνω. Λοιπόν, έτσι μου πάνε εμένα. Να σηκώνω και να λέω λάθος. Λοιπόν, πρόσεξε, γιατί είμαι σκηνολήπτης, γιατί μπορώ να κάνω καλά replay. Σκοτιάδες. Κάνω καλά replay. Πρόσεξε. Τα πες ότι τέτοιο μόλις κλείνει παιδί μου και πάει να τερματίσει. Λέμε τώρα. Πες τερματίζει, δεν είναι πολύ δεν τα άλλο. Πώς θα δεις replay. Στο κάνω εγώ. Κάνω εγώ ένα replay. Πρόσεξε τώρα, έτσι. Εγώ πίσω ο Φου Μαντσού δεν ήταν. Έτσι κάνετε πόσο πάντως, όταν τα έχουνε. Κάπως έτσι. Α, καλά. Έλα και εσύ, έχεις να κάνεις καλύτερα, έλα και εσύ. Όχι, κάνε σαν το, κάνε εκείνο, κάνε... Εντάξει, τώρα το σέλιες, τώρα έχεις ξανά από κίνηση. Κάνε τον, κάνε εκείνη σκολικαντέρα που ήταν στο Flash Away. Όχι, δεν έκανε. Αλλά ήταν στο πάτωμα. Ξέρω να κάνω και ένα άλλο.
Ξέρω να κλάνω κάθετα. Μάλιστα. Ωραία, αλήθεια. Κοίτα, όχι. Ορίστε. Μου φύγε μία όπως ήμουν κάθετα, γάμισε τα. Ήρθα να το κάνω αυτό. Είμαι δυοκολάπτης. Όχι, αλήθεια. Είμαι δρυτόμος. Να το δούμε τώρα, να το δούμε τώρα.